νεκρούς που έχουν τα μάτια ανοιχτά και που χτυπάει κανονικά μέσα η καρδιά τους. Παν στη δουλειά, χτυπάνε κάρτα στις 7. Στο μισθολόγιο υπάρχει το όνομά τους. Άλλα έχουν φύγει μυστικά και σιωπηλά και έχουν χωρίσει απ' τον κόσμο τα δικά τους. Γιατί οι άνθρωποι πεθαίνουν τελικά τη μέρα που πεθαίνουνε τα όνειρα τους. Γιατί οι άνθρωποι πεθαίνουν τελικά τη μέρα που πεθαίνουνε τα όνειρα τους. Ξέρω νεκρούς που μες στους δρόμους περπατούν, κοιτούν βιτρίνες, παζαρεύουν και ψωνίζουν, κάνουνε Πασχά και τα έθιμα κρατούν, πληρώνουν φόρους και στις εκλογές ψηφίζουν. Άλλα έχουν φύγει μυστικά και σιωπηλά και έχουν χωρίσει απ' τον κόσμο τα δικά τους. Γιατί οι άνθρωποι πεθαίνουν